Κυκλική οικονομία, βιώσιμη κινητικότητα. Τα παλαιά τεχνολογίας οχήματα αντικαθιστώνται με νέα, τα οποία διαθέτουν σύγχρονα συστήματα άνεσης, μονάδες έντασης λογισμικού, χρησιμοποιούν εναλλακτικές μορφές ενέργειας, εξοπλίζονται με προηγμένα συστήματα ασφαλείας και διαθέτουν μονάδες με ελεγχόμενη πρόσβαση. Ο σύγχρονος επισκευαστής, για να ανταπεξέλθει σε αυτές τις συνθήκες, χρειάζεται δύο πολύ σημαντικά εφόδια. Το πρώτο είναι πρόσβαση σε έγκυρη πληροφόρηση και το δεύτερο είναι διαγνωστικός εξοπλισμός εχμής. Η εταιρεία εξέλιξης σύγχρονου διαγνωστικού εξοπλισμού Autocom, με πολύχρονη επιτυχημένη πορεία στον κλάδο και περίπου 70.000 πωλήσεις, διαθέτει σύγχρονα διαγνωστικά μέσα στους επισκευαστές οχημάτων σε διαφορετικές εκδόσεις. Σήμερα θα περιηγηθούμε στην έκδοση CARS, η οποία αφορά προγραμματισμούς, ρυθμίσεις, διάγνωση σε επιβατικά και ελαφρώς τύπου επαγγελματικά οχήματα. Πριν όμως προχωρήσουμε στην περιήγηση του λογισμικού διάγνωσης, θα πρέπει να σημειώσουμε ότι η ελληνική γλώσσα υποστηρίζεται επίσημα σε όλες τις εκδόσεις λογισμικού διάγνωσης Autocom. Επομένως, δεν είναι απαραίτητο να μπαίνετε στη διαδικασία να αναζητάτε αμφιβόλου ποιότητας μεταφράσεις, οι οποίες τις περισσότερες φορές είναι ακατανόητες. Ας δούμε λίγο λοιπόν το περιβάλλον εργασίας. Στα αριστερά μας έχουμε μια γραμμή εντολών. Το εικονίδιο Generic OBD αφορά τον έλεγχο τιμών εκπομπών καυσαερίων του οχήματος και αν αυτές βρίσκονται μέσα στα επιτρεπτά όρια. Η χρήση της είναι πολύ απλή. Μπορούμε απλώς να πριζώσουμε το διαγνωστικό, να γυρίσουμε το διακόπτη στη θέση on και να επιλέξουμε το εικονίδιο. Για τη λειτουργία της δεν είναι απαραίτητο να επιλέξουμε χειροκίνητα, εμπορικό, σήμα και μοντέλο. Το εικονίδιο I αφορά τεχνική πληροφόρηση. Θα επιστρέψουμε λίγο γιατί θα σταθούμε λίγο περισσότερο εδώ σε αυτή την ενότητα. Το εικονίδιο καταγραφέας διαδρομής αφορά την καταγραφή παραμέτρων κατά τη διάρκεια δοκιμής στο δρόμο. Δηλαδή, αφού πριζώσουμε το όχημα και επιλέξουμε τι παραμέτρους θέλουμε να καταγράψουμε από τα δεδομένα πραγματικού χρόνου, βγαίνουμε στον δρόμο και αφού επιστρέψουμε επιλέγουμε φάκελος, άνοιγμα αποθηκευμένης δοκιμής, μπαίνουμε στο αρχείο και βλέπουμε τις τιμές που έχουμε καταγράψει. Ας πάμε τώρα στην εφαρμογή InfoSystem, την τεχνική πληροφόρηση, η οποία ενσωματώνεται αρμονικά στο λογισμικό διάγνωσης και έχει μια έξτρα χρέωση για τους χειριστές του διαγνωστικού που θα την επιλέξουν. Βλέπετε σε αυτή τη λίστα οι πληροφορίες μας είναι κατηγοριοποιημένες ώστε να πέφτουμε ακριβώς στην ομάδα που θέλουμε να μελετήσουμε. Αναγνώριση, συντήρηση, στοιχεία αρρύθμισης, λιπαντικά και υγρά, ανακλήσεις, εγχειρίδια επισκευής, ασφάλειες και ρελέ, τεχνικά σχέδια, τεχνικό δελτίο, συμβουλές και διορθώσεις. Ας μπούμε στα στοιχεία αρρύθμισης για να δούμε λίγο τη φιλοσοφία της εφαρμογής. Εμφανίζεται μία οθόνη με όλα τα εμπορικά σήματα. Θα επιλέξουμε το εμπορικό σήμα που θέλουμε, το μοντέλο, και πέφτουμε στις πληροφορίες για το συγκεκριμένο μοντέλο. Στα αριστερά μας είναι το ευρετήριο. Από το ευρετήριο μπορούμε να αναζητήσουμε γρήγορα την πληροφορία που θέλουμε. Παραδείγματος χάρη, αν θέλουμε να δούμε τιμές σύσφυξης, πάμε ρυθμίσεις ροπής, κινητήρας και βλέπουμε την πληροφορία που ζητάμε.
Η εφαρμογή είναι απλή, η περιήγηση πολύ εύκολη, πολύ κατανοητή. Αποτελείται από πολλές διαφορετικές υποομάδες. Παραδείγματος χάρη, να πάμε στα ηλεκτρονικά, κινητήρα, διαλέγουμε μονάδα. Όσο προχωράμε, τόσο βαθύτερα μπαίνουμε στην πληροφορία. Εδώ μπορούμε να δούμε και το διευρυμένο διάγραμμα καλωδίωσης του οχήματος που θα επιλέξουμε. Το πρόγραμμα είναι ιντερνετικό, οπότε ίσως παίρνει και λίγο χρόνο για να ανοίγει. Βλέπουμε εδώ πέρα τις θέσεις εξαρτημάτων και μονάδων και τη διασύνδεση. Και επίσης έχουμε πληροφόρηση όσον αφορά αριθμό ακίδας, χρωματισμούς καλωδίωσης, κωδικούς κτλ. Μια σπουδαία ενότητα της εφαρμογής είναι η ενότητα Smart Pack, η οποία αποτελείται από 3 υποενότητες: τα Smart Case, ανάκληση δεδομένων και δελτία τεχνικής εξυπηρέτησης. Στα Smart Case μπορούμε με περιγραφή προβλήματος να εξετάσουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Δηλαδή, αν παραδείγματος χάρη έχουμε απώλεια ισχύως και ειλικρινή προειδοποίηση του κινητήρα ανάβει, απότομη κίνηση από τον κινητήρα, με περιγραφή προβλήματος βλέπουμε σφάλμα, αιτία και λύσεις. Σε αυτή την ενότητα είναι καταγεγραμμένα όλα τα προβλήματα που έχουν εμφανιστεί συχνότερα για το συγκεκριμένο μοντέλο, και αντίστοιχα υπάρχουν για όλα τα εμπορικά σήματα και μοντέλα. Ας επιστρέψουμε λίγο στο αρχικό μενού του λογισμικού διάγνωσης και να δούμε λίγο πώς λειτουργεί ο αριθμός ταυτότητας οχήματος. Εδώ μπορούμε να πληκτρολογήσουμε χειροκίνητα αριθμό πλαισίου, το 17ψήφιο VIN, ώστε να αναγνωρίσουμε το όχημα με αυτόν τον τρόπο. Διαφορετικά μπορούμε, πριζώνοντας το διαγνωστικό, ανοίγοντας το διακόπτη θέσεων, να επιλέξουμε αυτό το εικονίδιο για να μας διαβάσει τον αριθμό πλαισίου από τη μονάδα. Το λογισμικό διάγνωσης. Στις ρυθμίσεις επιπλέον υπάρχει το Auto VIN, η επιλογή αυτή. Εάν την ενεργοποιήσουμε, τότε με το που πριζώσουμε το όχημα και ο διακόπτης είναι ανοιχτός, θα μας διαβάσει αυτόματα τον αριθμό πλαισίου, χωρίς να χρειάζεται να μπούμε στη διαδικασία να πληκτρολογήσουμε πλαίσιο ή να επιλέξουμε το εικονίδιο. Ας εμβαθύνουμε λίγο περισσότερο στη φιλοσοφία του λογισμικού διάγνωσης, πραγματοποιώντας κάποιες εικονικές εργασίες. Από το μενού με τα εμπορικά σήματα επιλέγουμε το εμπορικό σήμα που μας ενδιαφέρει. Θα επιλέξουμε ένα Opel Corsa F του 22. Στα αριστερά μας έχουμε λιγνία μηδενισμού service, αφορά την επαναρρύθμιση service, όλες τις διαδικασίες που πρέπει να κάνουμε για την επαναφορά service. Είναι μια εργασία η οποία παρουσιάζεται πολύ συχνά, οπότε με αυτόν τον τρόπο έχουμε πολύ εύκολη και γρήγορη πρόσβαση. Και παρακάτω βλέπουμε όλες τις μονάδες που μπορούμε να έχουμε πρόσβαση. Στη μέση της οθόνης μας βλέπουμε τον οδηγό σύνδεσης, δηλαδή πώς μπορούμε να εντοπίσουμε την πρίζα διάγνωσης. Παρακάτω έχουμε το εικονίδιο System Scan, αφορά την ολική σάρωση των μονάδων του οχήματος για εντοπισμό προβλημάτων και βλαβών σε όλες τις μονάδες. Και στα δεξιά μας έχουμε δύο μεγάλες ομάδες. Η πρώτη αφορά το λειτουργικό, δηλαδή το πώς μπορούμε να επέμβουμε στις μονάδες του οχήματος, και η δεύτερη αφορά τα δεδομένα πραγματικού χρόνου, δηλαδή τι πληροφορία μπορούμε να πάρουμε από τις μονάδες του οχήματος. Επειδή συνήθως αυτές οι λίστες είναι πολύ μεγάλες, σε αυτό το πεδίο μπορούμε να εισάγουμε λέξεις κλειδιά για να πάρουμε όλες τις λειτουργίες που αφορούν
το συγκεκριμένο εξάρτημα. Εδώ επιλέξαμε EGR, οπότε αν επιλέξουμε να κάνουμε τη διαδικασία αλλαγής βαλβίδα EGR, βαλβίδα CGR, επιλέγουμε τον κινητήρα και με το εικονίδιο του ερωτηματικού παίρνουμε το αρχείο βοήθειας. Το αρχείο βοήθειας είναι διαθέσιμο για όλες τις λειτουργίες, για όλες τις επιλογές που έχουμε στην λίστα του λειτουργικού, και από εδώ βλέπουμε προϋποθέσεις και συνθήκες για να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε επιτυχώς την διαδικασία. Μια ιδιαίτερη αναφορά θα πρέπει να κάνουμε στην λύση της Autocom για κλειδωμένες μονάδες. Πραγματοποιώντας μέσα από το λογισμικό διάγνωσης εγγραφή μία φορά, αποκτούμε πρόσβαση σε κλειδωμένες μονάδες της Mercedes, της Smart, της Alfa Romeo, της Lancia, της Fiat, της Jeep, της Volkswagen, της Audi, της Seat, της Skoda. Αναμένονται και άλλες, διότι με κάθε αναβάθμιση λογισμικού προστίθονται νέα εμπορικά σήματα και μοντέλα που διαθέτουν κλειδωμένες μονάδες. Οι πληροφορίες μας λένε ότι η Renault, η Volvo και η Polestar θα είναι διαθέσιμες και αυτές, χωρίς λοιπόν να είναι απαραίτητο να πληρώνετε έξτρα τις αυτοκινητοβιομηχανίες. Μέσα από περιβάλλον Autocom μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε αυτές τις μονάδες, είστε πιστοποιημένος χρήστης, μπαίνοντας με τον κωδικό σας και το password το οποίο δημιουργείτε εσείς. Φτάνει να χρησιμοποιείτε το διαγνωστικό της Autocom, το icon, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα στην εικόνα, και να έχετε μια ενεργή άδεια χρήσης. Οι άδειες χρήσης λογισμικού χωρίζονται σε 3 επίπεδα και ο χειριστής μπορεί να επιλέξει το επίπεδο το οποίο τον αντιπροσωπεύει καλύτερα και καλύπτει τις ανάγκες του. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Ήταν μια σύντομη περιήγηση στο λογισμικό διάγνωσης Autocom έκδοση Cars. Στα σχόλια του βίντεο θα βρείτε link για περαιτέρω πληροφορίες σχετικά με τα εργαλεία εξοπλισμό διάγνωσης της σουηδικής εταιρείας Autocom.